Αγαπητοί μου φίλοι διαδικτυακοί, καλησπέρα σας για άλλη μία φορά. Σε αυτό το επεισόδιο θα είμαι μόνος και πρόκειται να κάνω μία παρουσίαση, θεωρία και πολλαπλής επιλογής σχετικά με τις θρομβωτικές μικροαγγειοπάθειες. Πάντοτε με κέντρο το USMLE και το τι είναι high yield για boards review. Οι θρομβωτικές μικροαγγειοπάθειες, να πω εισαγωγικά, είναι πολύ σημαντικές για την κατανόηση της αιματολογίας στο Boards Review. Είναι αγαπημένα θέματα και είναι σχετικά εύκολο να τις μπερδέψει κάποιος μεταξύ τους σαν παθήσεις, καθώς και στο USMLE και στην κλινική πράξη, καθώς η κλινική εικόνα είναι παρόμοια και θα καταλάβετε σύντομα γιατί. Πολλές εργαστηριακές εξετάσεις είναι παρόμοιες, παρά τα αυτά όμως είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να τις διακρίνουμε, γιατί κάθε μία έχει τα δικά της αίτια, υπάρχουν κάποιες εργαστηριακές διαφορές τις οποίες θα δούμε και είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να τις διακρίνουμε, γιατί κάθε μία θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια έχει τη δική της πρόγνωση και θεραπεία. Τρεις είναι οι θρομβωτικές μικροαγγειοπάθειες που πρέπει να ξέρουμε για το USMLE. Η διάχυτη ενδαγγειακή πήξη, Disseminated Intravascular Coagulation, DIC, η θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα, TTP, Thrombotic Thrombocytopenic Purpura και το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο, Hemolytic Uremic Syndrome, HUS, HUS. Άρα έχουμε DIC, TTP, HUS. Είναι πολύ σημαντικό να τα ξέρουμε αυτά και να τα διακρίνουμε, αλλά υπάγονται στην ίδια κατηγορία παθήσεων γιατί έχουν κάποιες ομοιότητες. Και πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η ομοιότητα. Εδώ πέρα έχω βρει δύο εικόνες από τη Wikipedia και για λόγους πνευματικών δικαιωμάτων παραθέτω και τις πηγές μου. Ουσιαστικά η... το κοινό γνώρισμα μεταξύ αυτών των τριών παθήσεων είναι η διάχυτη εναπόθεση μικροθρομβώσεων στη μικροκυκλοφορία, δηλαδή σε επίπεδο τριχοειδών, το οποίο οφείλεται σε απρόσπορη ενεργοποίηση της πήξης. Αυτή η εναπόθεση των μικροθρόμβων, εδώ πέρα βλέπουμε ένα αγγείο, ένα πολύ μικρό αιμοφόρο αγγείο, του οποίου ο αυλός έχει αποφραχθεί σε σημαντικό βαθμό από ινική. Έχει αυτό εδώ το ιοσινόφυλλο, αυτή την ιοσινόφυλλη όψη. Αυτό είναι πολύ επιβαρυντικό για τα ερυθρά αιμοσφαίρια, διότι θυμίζω από τη φυσιολογία ότι τα ερυθρά αιμοσφαίρια είναι εύκαμπτα κύτταρα, τα οποία διαθέτουν αμφίκυλλο σχήμα. Γενικά η κυταροπλασματική τους μεμβράνη επιτρέπει να αναδιαμορφώνουν το σχήμα τους καθώς παίρνουν από τα τριχοειδή, διότι εάν συγκρίνουμε το μέγεθος του ερυθρού αιμοσφαιρίου και του αυλού των τριχοειδών, οριακά διέρχεται το ερυθρό αιμοσφαίριο, άρα είναι πολύ σημαντικό το ερυθρό αιμοσφαίριο να είναι αρκετά εύκαμπτο για να χωρέσει και να περάσει κατά μήκος του τριχοειδούς. Φυσιολογικά δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτή την πορεία. Όταν όμως έχουμε θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια, αυτή η διάχυτη αναπόθεση των μικροθρόμβων οδηγεί σε απόφραξη του αυλού. Οπότε το ερυθρό αιμοσφαίριο, όσο εύκαμπτο και να είναι, δεν χωράει πια. Σφινώνει μέσα στο τριχοειδές και καταστρέφεται. Άρα τι έχουμε? Μία είναι μαγική λέξη, εμόλυση. Άρα μόλις τώρα εξήγησα πως η θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια συνεπάγεται εμόλυση και η εμόλυση φυσικά οδηγεί σε αιμολυτική ανεμία και αιμολυτικό ίκτερο. Δηλαδή πτώση της αιμοσφαιρίνης στο αιματοκρίτη, αντιρροπιστική αύξηση των δίκτυων ερυθροκυτάρων, γιατί ο ερυθρός μήλος των οστών προσπαθεί να αντιρροπήσει τις απώλειες των ερυθροκυτάρων στην περιφέρεια, και έχουμε και αύξηση της μη συζευμένης χολερυθρίνης.
επειδή ακριβώς τα ερυθρά αιμοσφαίρια υφίσταται κατάτμιση. Όσα ερυθρά αιμοσφαίρια τώρα, θα μου πείτε, θα καταστραφούν όλα τα ερυθρά αιμοσφαίρια που θα περάσουν από αυτά τα αποφραγμένα τριχοειδή. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί κάποια τμήματα των ότι μπορεί κάποια ερυθρά αιμοσφαίρια να μην φράξουν ακριβώς, αλλά να τεμαχιστούν στην προσπάθεια να διέλθουν από το αποφραγμένο τριχοειδές. Και ο κατατεμαχισμός, αυτή η κατάτμιση των ερυθροκυτάρων οδηγεί σε παθολογικές μορφές που ονομάζονται σχιστοκύτταρα και τα βλέπουμε στο επίχρησμα. Είναι αυτά εδώ τα κύτταρα. Τα σχιστοκύτταρα, schistocytes, στην αγγλοσαξονική ορολογία λέγονται αλλιώς και helmet cells, γιατί μοιάζουν με κρανίο. Ουσιαστικά είναι κομμάτια των ερυθρών αιμοσφαιρίων, τα οποία προέρχονται από ερυθρά αιμοσφαίρια που δεν κατάφεραν να διέλθουν πλήρως από τα τριχοειδή και κόπηκαν σε κομμάτια, σε κυταρικά θράσματα, τα οποία κυκλοφορούν στο αίμα. Έτσι, να εδώ ένα χαρακτηριστικό σχιστοκύτταρο. Οπότε ένα άλλο σημαντικό έβριμα. Οπότε οι θρομβωτικές μικροαγιοπάθειες οδηγούν σε αιμολυτική ανεμία με σχιστοκύτταρα. Δεν έχουν όλες οι αιμολυτικές ανεμίες σχιστοκύτταρα. Ωστόσο πρέπει να τονίσω ότι το έβριμα της σχιστοκυτάρωσης στο επίχρησμα του περιφερικού αίματος δεν είναι πάντα παρόν στις θρομβωτικές μικροαγιοπάθειες. Δεν είναι και τόσο ευαίσθητο όσο νομίζουν αρκετοί γιατροί. Ίσως για να δούμε σχιστοκύτταρα, ίσως για να ή μάλλον να το θέσω και αλλιώς. Σχιστοκύτταρα, έστω και λίγα, μπορεί να έχουμε όλοι στο επίχρησμα. Μέχρι ας πούμε 5 κατά οπτικό πεδίο, ας πούμε, νομίζω είναι κάτι αναμενόμενο. Ωστόσο, για να υπάρχει παθολογική σχιστοκυτάρωση πρέπει να υπάρχουν πολλά να υπάρχουν εμφανώς πολλά σχιστοκύτταρα στο οπτικό πεδίο, το οποίο έβριμα δυστυχώς δεν είναι πάντα παρόν στις τρομοκρατικές μικροαγγειοπάθειες, οπότε ενδέχεται να χρειαστεί και δεύτερο και τρίτο επίχρησμα για να προκύψει αυτό το έβριμα. Ωστόσο, όταν είναι παρούσα σχιστοκυτάρωση, στο επίχρησμα είναι πολύ βοηθητική για τη διάγνωση των τρομοκρατικής μικροαγγειοπάθειας, αλλά δεν είναι απόλυτη παρουσία της, δεν είναι και τόσο ευαίσθητο όσο νομίζουν αρκετοί γιατροί. Στο USMLE όμως είναι ένα τυπικό έβριμα που θα το έχετε σε αυτές τις ερωτήσεις ή θα το ζητάνε στην απάντηση. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε κάθε μία από αυτές τις διαταραχές ξεχωριστά για να μπορούμε να τις διακρίνουμε και μετά θα δούμε κάποιες ερωτήσεις πολλαπλής επιλογής. Ξεκινάμε από τη διάχυτη ενδαγγειακή πήξη, disseminated intravascular coagulation, και ξεκινάω από αυτή την πάθηση γιατί νομίζω ότι στην κλινική πράξη ενός παθολόγου ε, είναι το πιο συχνό από τις τρεις. Ε, Πολύ λίγα λόγια για την κάθε μία πάθηση για να μας μείνουν τα σημαντικά. Πού οφείλεται η διάχυτη ενδαγγειακή πήξη, πώς ξεκινάει αυτό το πρόβλημα? Έχουμε μία διάχυτη βλάβη στο ενδοθήλιο. Αυτή η ενδοθηλιακή βλάβη μπορεί να προκληθεί με διάφορους τρόπους. Το πιο σημαντικό αίτιο που πρέπει να έχει κανείς κατά νου στην κλινική πράξη και στο USMLE είναι η σύψη. Η σύψη είναι μια συστηματική φλεγμονή που οφείλεται σε μια βαριά λίμωξη. Το τραύμα είναι ένα σημαντικό αίτιο τραυματισμού. Είναι ένα σημαντικό αίτιο ενδοθηλιακής βλάβης γιατί βλάπτονται τα αιμοφόρα αγεία άμεσα. Μπορεί να είναι ανεπιθύμητη ενέργεια κάποιας μετάγγισης λόγω ασυμβατότητα στις ομάδες ΑΒ όμικρον. Μπορεί βέβαια να είναι αποτέλεσμα κακοήθειας, γιατί η κακοήθεια πάγει, ενεργοποιεί μηχανισμούς φλεγμονής και μια υπερφλεγμονώδης αντίδραση μπορεί σε ακραίες περιπτώσεις να οδηγεί σε διάχυτη ενδοθηλιακή βλάβη και διάχυτη ενδαγγειακή πήξη. Η πιο high yield κακοήθεια που συνδέεται με διάχυτη ενδαγγειακή πήξη στο USMLE είναι η οξεία μυελοβλαστική λευκαιμία, acute myeloblast leukemia, AML, και ειδικά η acute και ειδικότερα η APL, η οξεία προμυελο
προμυελομονοκυταρική λευκαιμία, η οποία οφείλεται σε μετάθεση 15-17. Γενικότερα, όπως μπορείτε να καταλάβετε, οποιαδήποτε φλεγμονώδης αντίδραση προκαλεί ενδοθηλιακή βλάβη. Και όπως ξέρουμε από τη φυσιολογία, όταν υπάρχει κάποια ζημιά, κάποια ρογμή στο ενδοθήλιο, αντιρροπιστικά ενεργοποιείται η πρωτογενής αιμόσταση, δηλαδή τα αιμοπετάλια, και η δευτερογενής αιμόσταση, δηλαδή ο καταράκτης των πρωτεϊνών της πήξης, για να σχηματιστεί ένας θρόμβος, ο οποίος θα καλύψει αυτή τη ρογμή και θα εμποδίσει περαιτέρω αιμορραγία. Αυτό συμβαίνει φυσιολογικά όμως. Εδώ πέρα όμως που έχουμε την παθολογία της διάχυτης ενδαγειακής πήξης, έχουμε μια γενικευμένη ενδοθηλιακή βλάβη που οδηγεί σε απρόσφορη ενεργοποίηση τόσο της πρωτογενούς όσο και της δευτερογενούς αιμόστασης. Άρα έχουμε μια διάχυτη μικροθρόμβωση, κάτι το οποίο οδηγεί σε διάχυτη απόφραξη της μικροκυκλοφορίας, διάχυτη ισχυμία των οργάνων, πολυοργανική βλάβη και φυσικά θάνατο. Είναι μια πολύ άσχημη πάθηση, γι' αυτό το βλέπουμε σε βαρέως πάσχοντες ασθενείς. Συγχρόνως καταναλώνονται τεράστιες ποσότητες αιμοπεταλίων και πρωτεϊνών της πήξης, όπως το εινοδογόνο, και από ένα σημείο και μετά το αίμα χάνει την ικανότητά του να πίζει αποτελεσματικά. Άρα έχουμε έναν παράδοξο συνδυασμό θρόμβωσης και αιμορραγίας. Αυτό που είναι πολύ high yield και περιγράφεται τυπικά στις ερωτήσεις του USMLE είναι το oozing from venipuncture sites. Δηλαδή εκεί που έχει μπει κάποιος λευοκαθήρας ή έχει γίνει κάποια αιμοληψία, υπάρχει μία αυτόματη υποτροπή της αιμορραγίας. Αυτό αν το δείτε θα πρέπει να υποψιαστείτε ότι μάλλον ο εξεταστής αναφέρεται στη διάχυτη ενδαγειακή πήξη. Κάτι άλλο, οπότε είναι ένας παράδοξος συνδυασμός θρόμβωσης και αιμορραγίας. Ε, αλλά οπότε, ναι. Από εκεί και πέρα, οπότε αυτοί οι ασθενείς κατά κανόνα είναι νοσηλευόμενοι. Έτσι και η διάχυτη εδακιακή πήξη γενικά είναι μια οξεία πάθηση. Η υποξία διάχυτη εδακιακή πήξη ίσως δούμε στα πλαίσια ακοήθειας ή νεφρωσικού συνδρόμου, όπου στο νεφρωσικό σύνδρομο έχουμε απώλεια πρωτεϊνών, χάνονται πρωτεΐνες τόσο αντιπικτικές όπως πρωτεΐνες σακαίες, όσο και οι πρωτεΐνες της πήξης, αλλά στο νεφρωσικό σύνδρομο παρατηρείται η εξής ιδιαιτερότητα: χάνονται σε μεγαλύτερες ποσότητες οι αντιπικτικές πρωτεΐνες σε σχέση με τις πρωτεΐνες της πήξης, άρα δημιουργείται ένας σχετικός πλεονασμός πικτικών πρωτεΐνων που ευνοεί ε, που αυξάνει την πιθανότητα για υποξία ΔΕΠ. Τώρα, για να το διαγνώσουμε αυτό θα πρέπει να κάνουμε μια γενική αίματος που θα δείξει ανεμία και θρομβοπενία, γιατί έχουμε κατανάλωση αμπutαλίων, εξετάσεις πατικής λειτουργίας, οι οποίες θα δείξουν αύξηση της μη συζευμένης χολερυθρίνης, έλεγχο της πήξης, θα έχουμε χαμηλά αιμοπετάλια που συνεπάγεται αυξημένο bleeding time, θα έχουμε παράταση του APTT και παράταση του PT, θα έχουμε παράταση του INR που είναι συνώνυμο με την παράταση του PT και θα έχουμε χαμηλό ενοδογόνο. Ενώ στο επίχρησμα θα δούμε σχιστοκύτταρα. Η θεραπεία σε αυτούς τους ασθενείς είναι υποστηρικτική. Προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε το υποκείμενο αίτιο. Αν ας πούμε ο ασθενής μας είναι σηπτικός, χορηγούμε υγρά και αντιβίωση. Ή αν η διάχυτη ενδαγγειακή πήξη οφείλεται σε μετάγγιση, διακόπτουμε τη μετάγγιση. Φυσικά μπορεί να χρειάζονται και άλλα υποστηρικτικά μέτρα, τα οποία εξατομικεύονται ανάλογα με το περιστατικό. Αν ας πούμε υπάρχει ε, μαζική αιμορραγία, μπορεί να χρειάζεται πρωτόκολλο μαζικής μετάγγισης, ένα προς ένα, ερυθρά, αιμοπετάλια, πλάσμα. Ή άμα έχουμε κάποια εμφανή θρόμβωση, κάποια εμφανή αιστεία θρόμβωσης, χρειάζεται θεραπευτική αντιπυξία.
Σε άλλες, αν δεν έχουμε ούτε μαζική αιμορραγία ούτε κάποια εμφανή αιστεία θρόμβωσης, πρέπει να δοθεί προφυλακτική αντιπήξη όπως και σε οποιονδήποτε κατακεκλημένο νοσηλευόμενο ασθενή. Αλλά θυμηθείτε πιο πολύ τη σύψη ως επιπλοκή της διάχυτης ενδαγγειακής πήξης. Παρά τα αυτά όμως ένα μικρό ποσοστό των σεπτικών ασθενών θα αναπτύξουν διάχυτη ενδαγγειακή πήξη. Αν θυμάμαι καλά είναι γύρω στο 1%. Αλλά να ξέρετε, διαδικτυακοί μου φίλοι, αν υπάρχει τη διάχυτη ενδαγγειακή πήξη, τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Η πρόγνωση είναι πολύ φτωχή, κατά πάσα πιθανότητα ο ασθενής θα αποδημήσει ισκύριον. Προχωράμε τώρα στην, στη θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα, TTP. Ο μοριακός μηχανισμός εδώ είναι πολύ συγκεκριμένος και το λατρεύουν στις εξετάσεις. Μοριακά το πρόβλημα είναι η ανεπάρκεια μιας μεταλλινοπρωτεϊνάσης. Είναι ένα πρωτεϊλιτικό ένζυμο που κυκλοφορεί στο πλάσμα, το οποίο συντομογραφείται ως Adam TS13. Μην αγχώνεστε, δεν χρειάζεται να μάθετε τι ακριβώς σημαίνει αυτή η συντομογραφία, ούτε και εγώ ξέρω. Αρκεί να θυμάστε ότι υπάρχει ανεπάρκεια της Adam TS13. Ποιος είναι ο φυσιολογικός ρόλος της Adam TS13? Η μεταλλοπρωτεϊνάση αυτή είναι ένα ένζυμο το οποίο κυκλοφορεί στο πλάσμα και είναι υπεύθυνο να αποδομεί τα πολυμερή του von Willebrand factor. Εάν όμως αυτό το ένζυμο ανεπαρκεί, αυτά τα πολυμερή θα συσσωρευτούν. Και ξέρουμε πολύ καλά από τη φυσιολογία ότι ο von Willebrand factor είναι η γέφυρα μεταξύ του υπενδοθηλιακού κολαγόνου και των αιμοπεταλίων. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όταν λείπει αυτό το ένζυμο και συσσωρεύονται τα πολυμερή του von Willebrand factor, είναι πιο εύκολο τα αιμοπετάλια να προσκοληθούν στο αγγειακό τείχομα και να προκληθεί απρόσφορη ενεργοποίηση της πρωτογενούς αιμόστασης. Προσοχή! Σε αντίθεση με τη διάχυτη ενδαγγειακή πήξη, στη δρομωτική θρομβοπενική πορφύρα ενεργοποιείται μόνο η πρωτογενής αιμόσταση. Προσέχτε το. Το βλέπετε και εδώ στις διαφάνειες. Στη διάχυτη ενδαγγειακή πήξη ενεργοποιείται και η πρωτογενής και η δευτερογενής αιμόσταση. Άρα θα έχω παράταση και του bleeding time λόγω βλάβης της πρωτογενούς αιμόστασης, αλλά και των χρόνων APTT, PTINR που οφείλονται σε βλάβη της δευτερογενούς αιμόστασης. Στη θρομβωτική θρομβογενική πορφύρα που ενεργοποιείται μόνο η πρωτογενής αιμόσταση, δηλαδή ενεργοποιείται η, μόνο το κομμάτι της πήξης που έχει σχέση με τα αιμοπετάλια, θα έχω κατανάλωση των αιμοπεταλίων και παράταση του bleeding time, αλλά δεν θα έχω κατανάλωση των πρωτεϊνικών παραγόντων της πήξης. Άρα, τυπικά, οι χρόνοι όπως το APTT και το PT και το NR θα παραμείνουν φυσιολογικά και αυτό είναι μια σημαντική ειδοποιώς διαφορά από την διάχυτη ενδακιακή πήξη. Τώρα, πού μπορεί να οφείλεται? Σπάνια είναι συγγενές. Υπάρχουν νεογνά που γεννιούνται με έλλειψη αυτού του ενζήμου, αλλά αυτό είναι εξαιρετικά σπάνιο και δεν το έχω συναντήσει ούτε στο USMLE. Κοινές παθήσεις που οδηγούν σε έλλειψη του Adam TS13 είναι ο λύκος, ο καρκίνος, διάφορα φάρμακα και ιδιαίτερα αντιαιμοπιταλιακά που αναστέλουν τους άντεπε υποδοχής. Αυτό που είναι πολύ high yield φάρμακο, να θυμάστε για το USML, είναι η τικλοπιδίνη. Έχει μηχανισμό δράσης παρόμοιο με την τικλοπιδογρέλη και την τικαγρελόρη και την πρασογρέλη, αλλά πολύ μεγαλύτερο κίνδυνο για TTP σε σχέση με τα υπόλοιπα φάρμακα που είναι στην ίδια κατηγορία των ανταγωνιστών των ADP υποδοχέων ή αλλιώς PY12 υποδοχέων, και η εγκυμοσύνη και η επίκτητη θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα οφείλεται σε παραγωγή αυτοαντισωμάτων που στοχεύουν αυτή τη μεταλλοπρωτεϊνάση και οδηγούν σε απώλεια της λειτουργικότητά της.
Η κλινική εικόνα ποια είναι? Ουσιαστικά όπως περιέγραψα, ενεργοποιείται η πρωτογενής αιμόσταση χωρίς συμμετοχή της δευτερογενούς αιμόστασης, άρα έχουμε πάλι αναπόθεση μικροθρόμβων από αιμοπετάλια που φράζουν τη μικροκυκλοφορία και έτσι έχουμε αιμόλυση, άρα και ανεμία και ίκτερο, θρομβοπενία που οδηγεί σε αντίστοιχο εξάνθημα, έχουμε ιδιαίτερη και επίσης όλα τα όργανα μπορούν να υποστούν βλάβη, αλλά υπάρχει προτίμηση για το κεντρικό νευρικό σύστημα και για το νεφρό. Να σημειωθεί ότι η θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα τείνει να επηρεάζει το κεντρικό νευρικό σύστημα πιο συχνά από ότι το νεφρό. Ο τυπικός ασθενής στο USMLE είναι ένας νεαρός ενήλικας ή ένας μεσήλικας άνθρωπος. Πιο πολύ το βλέπουμε στις γυναίκες. Ίσως έχει να κάνει με τις ορμόνες. Δεν είναι τυχαίο που η εγκυμοσύνη είναι εκλητικό αίτιο, TTP. Πώς το διαγνώσουμε? Θα κάνουμε μια γενική αίματος που θα δούμε χαμηλή αιμοσφαιρίνη, χαμηλό αιματοκρίτη, αυξημένα δίκτυα ερυθροκύτταρα, λόγω αιμόλυσης. Θα δούμε αυξημένη μη συζευμένη χολερθρίνη, λόγω προϋπατικού ικτέρου. Στον έλεγχο της πήξης θα έχουμε παράταση μόνο του bleeding time, λόγω κατανάλωσης αιμοπιταλίων, λόγω θρομβοπενίας, αλλά θα έχουμε φυσιολογικό PT-INR και APTT. Στο επίχρησμα θα δούμε σχιστοκύτταρα και φυσικά το gold standard για τη διάγνωση είναι η μέτρηση των επιπέδων της μεταλλινοπρωτεϊνάς ανταμτίας 13, αλλά αυτό το τεστ δεν δεν είναι πολλές φορές εύκολα διαθέσιμο. Ας πούμε, από όσο γνωρίζω στην Ελλάδα, αν θέλει κάποιο, στην Ελλάδα υπάρχει μόνο ένα εργαστήριο στη Θεσσαλονίκη που έχει τη δυνατότητα να μετρήσει τα επίπεδα αυτού του ενζήμου. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι αντίστοιχο στην Αθήνα. Τέλος πάντων, για να μετρήσει αυτό το ένζημα θα πρέπει να είσαι σε ένα μεγάλο νοσοκομείο, το οποίο φυσικά δεν είναι πάντα εφικτό. Και επιπλέον η διάγνωση αυτή, επειδή η πάθηση αυτή συνοδεύεται από εξαιρετικά μεγάλη θνητότητα, ακόμη και μέσα σε λίγες ώρες, η θεραπεία πρέπει να αρχίζει εμπειρικά, προτού βγει η μέτρηση, προτού αποδειχθεί ότι το ένζημα αυτό είναι ελαττωμένο. Το πρώτο βήμα στη θεραπεία που το ρωτάνε πολύ συχνά στις εξετάσεις είναι η πλασμαφέρεση. Βάζουμε ένα κεντρικό φλεβοκαθητήρα, αφαιρούμε το παθολογικό πλάσμα που, στο οποίο τα επίπεδα της μεταλλινοπρωτεϊνάσης είναι χαμηλά, ε, εξαιτίας της κυκλοφορίας αυτοαντισωμάτων, και αντικαθιστούμε το παθολογικό πλάσμα με υγιές πλάσμα, το οποίο είναι πλούσιο στην μεταλλινοπρωτεϊνάση. Μπορούμε φυσικά την πλασμαφέρεση να τη συνδυάσουμε με κορτικοστεροειδή και rituximab, γιατί επί της ουσίας το πρόβλημα εδώ είναι ανοσολογικό. Έχουμε αυτά αντισώματα που επιτίθενται κατά της μεταλλινοπρωτεϊνάσης και με τη βοήθεια αυτών των ανοσοτροποποιητικών φαρμάκων προσπαθούμε να καταστήλουμε την παραγωγή τους. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, η δράση των γλυκοκορτικοειδών και του rituximab είναι καθυστερημένη, ενώ τα γλυκοκορτικοειδή θέλουν μερικές ώρες για να αρχίσουν να δουν, το rituximab που θέλει μερικές εβδομάδες, ενώ η πλασμαφέρεση έχει άμεση δράση μέσα σε λίγα λεπτά και σώσει ζωές στους ασθενείς. Το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο είναι μια πάθηση που πιο πολύ θα τη δουν οι παιδίατροι παρά οι παθολόγοι. Τι γίνεται? Κλασικά έχουμε μία λίμωξη από ένα έτερο όπως το τοξινογόνο στέλεχος της Escherichia coli ή από συγγέλα. Τα μικρόβια αυτά είναι πολύ παρόμοια. Το μικρόβιο αυτό εκρίνει μια τοξίνη που λέγεται SIGA, εισέρχεται στην κυκλοφορία του αίματος και αυτή η τοξίνη στοχεύει τα ριβοσώματα. Και με έναν μηχανισμό τον οποίο δεν χρειάζεται να ξέρετε σε λεπτομέρειες για το USMLE, ενεργοποιεί την πρωτογενή αιμόσταση, τα αιμοπετάλια μόνο, δεν επηρεάζει τη δευτερογενή αιμόσταση, δηλαδή τις πρωτεΐνες της πήξης, και, οπότε σε αντίθεση με τη διάχυτη ενταγκιακή πήξη, δεν έχουμε εμπλοκή της δευτερογενής αιμόστασης. Ε, η κλινική εικόνα τι είναι? Έχουμε ένα παιδάκι, κάμια φορά ηλικιωμένο, αλλά στο USMLE θα είναι παιδί. Δεν έχω δει ποτέ
στο USMLE κάποιον ηλικιωμένο να διαγνώσκεται με αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο θα είναι παιδί, το οποίο περνάει ένα επεισόδιο γαστεντερίτιδας, πιθανώς αιματηρή διάρρεια, και μετά από μερικές ημέρες αναπτύσσει ε, το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο, στο οποίο πάλι έχουμε απρόσπορη ενεργοποίηση της πρωτεΐνης αιμοστοστηλαντινών επιταλιών, διάχυτη αναπόθεση μικροθρόμβων στην μικροκυκλοφορία που οδηγεί σε αιμόλυση, που οδηγεί σε θρομοπενία, αντίστοιχο εξάνθημα, αιμόλυση, ίκτερο, ανεμία, οξέα νεφρική βλάβη. Μπορεί να επηρεαστεί και το κεντρικό νευρικό σύστημα. Να τονίσω το εξής. Το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο προτιμά να βλάπτει το νεφρό σε σχέση με το κεντρικό νευρικό σύστημα, ενώ η θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα προτιμά να βλάπτει τον εγκέφαλο σε σχέση με τον νεφρό. Φυσικά, μπορεί να έχουμε ταυτόχρονη εγκεφαλική βλάβη που μιμείται αγκιοκεφαλικό επεισόδιο, και οξέα νεφρική βλάβη. Αλλά υπάρχει αυτός ο κανόνας, ο οποίος βέβαια δεν είναι απόλυτος, ότι η θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα προτιμά να προσβάλλει τον εγκέφαλο, ενώ το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο προτιμά να προσβάλλει τον νεφρό. Όπως υπάρχει και ο κανόνας ότι η θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα προτιμά να προσβάλλει ενήλικες, ενώ το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο προτιμά να προσβάλλει παιδιά. Διάγνωση θα κάνουμε γενική αίματος που θα δω θρομοπενία και ανεμία με αυξημένα δικτύο ερυθροκύτταρα, θα δω αυξημένη μη συζευμένη χολερυθρίνη, θα δω παράταση του bleeding time λόγω θρομοπενίας αλλά φυσιολογικό APTT, PT, ANR, και θα δω σχιστοκύτταρα. Η θεραπεία κυρίως είναι υποστηρικτική. Ε, Είναι μία από τις περιπτώσεις που δεν δίνω αντιβίωση για τη γαστρεντερίτιδα, διότι η αντιβίωση θα σκοτώσει μικρόβια και τα μικρόβια πεθαίνοντας θα απελευθερώσουν τοξίνη. Άρα θα απορροφηθεί περισσότερη τοξίνη στο έντερο, θα αυξηθούν τα επίπεδά της στο αίμα και θα βλάψει περισσότερο, και θα ενεργοποιηθεί περισσότερο η πρωτογενής αιμόσταση. Άρα δεν δίνω αντιβίωση, ωστόσο δίνω υγρά. Ένα σημαντικό ποσοστό των ασθενών θα χρειαστούν αιμοκάθαρση λόγω βαριάς οξέας νεφρικής βλάβης. Δεν λέγεται αυτό το σύνδρομο αιμολυτικό ουρεμικό κατά τύχη. Ε, Αυτά. Τώρα, πάμε να δούμε μερικά πολλαπλίες, να δούμε πώς θα εφαρμόσουμε αυτή τη γνώση. Θα μεταφράζω την εκφώνηση στα ελληνικά, τη διαβάζω γρήγορα, θα βλέπουμε τις εικόνες, θα κάνω μια μικρή παύση, εσείς θα κάνετε παύση στο βίντεο για να το σκέφτεστε και μετά θα δίνω μια γρήγορη απάντηση, θα δίνω μια γρήγορη επεξήγηση για το ποια είναι η σωστή επιλογή και μετά θα εξηγώ αναλυτικά γιατί οι υπόλοιπες επιλογές είναι λάθος και θα κάνω κάποιο συμπέρασμα. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? Πάμε. Οπα. Έχουμε μια 40χρονη γυναίκα η οποία έρχεται από την οικογένειά της στο τμήμα επιγόντων περιστατικών αφού τη βρήκαν σε σύγχυση το πρωί στο σπίτι της. Την προηγούμενη μέρα η ασθενής δήλωνε κουρασμένη και εμπειρετή και είχε προσέξει ένα εξάνθημα. Το βλέπουμε εδώ στις κνήμες της. Έτσι φαίνεται να είναι αιμορραγικό. Η οικογένειά της δεν αναφέρει άλλα συμπτώματα πέρα από τα σημερινά. Στο τμήμα πηγόντων περιστατικών η ασθενής έχει πύρετο 38,7 βαθμούς Κελσίου, έχει πίεση 110-76 χιλιοστά αργύρου, έχει 92 σφίξεις το λεπτό και έχει 14 αναπνοές το λεπτό. Οι ασθενείς επί του παρόντος είναι προσανατολισμένοι στα άτομα, αλλά είναι προσανατολισμένοι στο χρόνο και στο χώρο. Να ξέρετε γενικά ότι ο αποπροσανατολισμός έχει την εξής σειρά. Πρώτα αποπροσανατολίζομαι στο χρόνο, μετά στο χώρο και μετά στα άτομα. Πρώτα ξεχνάω την ημερομηνία, μετά ξεχνάω πού είμαι και μετά ξεχνάω ποιος είμαι ή ποιοι είναι τριγύρω μου. Λοιπόν, αυτό είναι το εξάνθημά της. Κάνουμε τοξικολογικό έλεγχο που είναι αρνητικός. Το τεστ κοίησης είναι αρνητικό. Τα ούρα είναι μαύρα και το στικ ούρων είναι θετικό για αίμα.
Το επίχρησμα φαίνεται στην εικόνα Β. Να το. Παρατηρήστε το. Ωραία. Ποιος είναι ο πιο πιθανός μηχανισμός για την νόσο της ασθενούς? Λοιπόν, εδώ πέρα είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε πρώτα τη σωστή διάγνωση για να βρούμε το σωστό παθοφυσιολογικό μηχανισμό. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, όποτε βλέπω επίχρησμα αίματος στο USMLE, το έχω τονίσει σε άλλο βιντεάκι, αμέσως σκέφτομαι ότι πρόκειται για μια ερώτηση αιματολογίας. Δεν υπάρχει περίπτωση να βάλουν επίχρησμα στο USMLE και να μην έχει σχέση η ερώτηση αυτή με αιματολογική νόσο. Άρα σκέφτομαι σαν αιματολόγος και παρατηρώ αυτά τα περίεργα θράσματα ερυθρών αιμοσφαιρίων, τα οποία έχουν ένα τριγωνικό σχήμα. Αυτά είναι helmet cells. Είναι σχιστοκύτταρα. Άρα ξέρω ότι κάπου τα ερυθρά αιμοσφαίρια της ασθενούς προσκρούν και τεμαχίζονται. Άρα έχω μπροστά μου μια αγκιοπαθητική αιμολυτική ανεμία. Η αγκιοπαθητική αιμολυτική ανεμία μπορεί να είναι μακροαγκιοπαθητική λόγω ανεβρίσματος, βαλβιδοπάθειας ή προσθετικής βαλβίδας. Η προσθετική βαλβίδα είναι το πιο high yield, ή μπορεί να είναι μικροαγκιοπαθητική λόγω εναπόθεσης μικροθρόμων στην κυκλοφορία. Δηλαδή μπορεί να είναι διάχυτα εντακιακή πήξη, θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα, αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο. Κοιτώντας το ιστορικό, δεν φαίνεται να υπάρχει κάποια βαλβιδοπάθεια ή κάποια προσθετική βαλβίδα ή κάποιο ανέβρισμα, άρα φεύγει η μακροαγκιοπαθητική αιμόλυση και μένει η μικροαγκιοπαθητική αιμόλυση. Άρα έχω τρεις παθήσεις στα διαφορά διαγνώσεων. Υπέρ της αιμολύσης, υπέρ της αιμόλυσης είναι το στικούρον θετικό για αίμα. Το ότι το στικούρον είναι θετικό για αίμα δεν σημαίνει ότι τα ούρα έχουν ερυθρά αιμοσφαίρια. Το στικούρον ανιχνεύει την αιμοσφαιρίνη και τη μυοσφαιρίνη, ανιχνεύει την έμι. Άρα, όταν το στίκουρο βγαίνει θετικό, μπορεί να έχω είτε ερυθρά αιμοσφαίρια στα ούρα, αιματουρία, είτε αιμοσφαιρινουρία που οφείλεται σε μόλυση, είτε μυοσφαιρινουρία που οφείλεται σε ράβδομυόλυση. Εδώ πέρα τα σχιστοκύτταρα με καθοδηγούν στην αιμόλυση. Δεδομένου λοιπόν ότι έχω μία γυναίκα που είναι νεαρή ως μέσης ηλικίας και έχει εμπείρετο και σύγχυση, άρα έχει ένα συνδυασμό αιμόλυσης. Επίσης έχει αυτό το εξάνθημα, το αιμορραγικό εξάνθημα, άρα φαίνεται να έχει κάποια διαταραχή στην πήξη, άρα κατά πάσα πιθανότητα και οι αιμορραγικές βλάβες που είναι παρούσες στο δέρμα και στους σκληρογόνους είναι κατά κανόνα αποτέλεσμα διαταραχή, είναι κατά κανόνα οφείλεται σε διαταραχή της πρωτογενούς αιμόστασης, δηλαδή σε πρόβλημα των αιμοπεταλίων, άρα μάλλον έχω θρομβοπενία, άρα έχω ένα συνδυασμό μικροαγκιοπαθητικής αιμόλυσης θρομβοπενίας, εμπειρέτου και σύγχυσης, δηλαδή βλάβης στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Αυτός ο συνδυασμός με οδηγεί στη διάγνωση τρομωτικής θρομβοπενικής πορφύρας που, όπως αναφέρθηκε, οφείλεται σε αυτοαντισώματα κατά της μεταλλινοπρωτεϊνάσης ADAM-TS13. Άρα σωστή επιλογή είναι το α, πράγματι είναι το α. Η επιλογή αντισώματα κατά της επιφάνειας των μεταλλίων δεν ισχύει. Αυτό θα το βλέπαμε στην ιδιοπαθή θρομβοπενική πορφύρα, ITP, Idiopathic Thrombocytopenic Purpura, στην οποία σχηματίζονται αντισώματα κατά της υλικοπρωτεΐνης 2B3A. Η μετάλλαξη σε κάποιο παράγοντα της πήξης δεν ισχύει. Θα είχαμε πρόβλημα στη δευτερογενή αιμόσταση, το οποίο δεν εξηγεί τον επίρετο, δεν εξηγεί την σύγχυση, δεν εξηγεί τα σχιστοκύτταρα, δεν εξηγεί η ιογενής υπατήτηδα δεν είναι πιθανό σενάριο, γιατί θα έπρεπε να είναι κεραυνοβόλος για να κάνει τόσο αισθητή την παρουσία της. Αλλά δεν θα εξηγούσε τα σχιστοκύτταρα και επίσης δεν θα εξηγούσε το θετικό στικούρον για αίμα, ούτε το πύρετο
Η ανεπάρκεια βιταμίνης επίσης δεν έχει καμία σχέση. Η ανεπάρκεια του φυλικού οξέως της βιταμίνης B12 οδηγεί σε μεγαλοβλαστική ανεμία, η οποία δεν έχει οξύες εκδηλώσεις. Η ανεπάρκεια της πυριδοξίνης, της βιταμίνης B6 οδηγεί σε θηροβλαστική ανεμία που είναι υποχρομικροκυταρική ανεμία που πάλι είναι μια χρόνια ανεμία. Αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο δεν είναι γιατί θα είχαμε έναν παιδιατρικό ασθενή και δεν βλέπω το λόγο να είναι διάχυτη δαγκιακή πήξη. Το πέμπτο χαρακτηριστικό το οποίο δεν μας έδωσε η εκφώνηση είναι η οξυενεφρική βλάβη, που είναι κάτι κλασικό για τη θρομβωτική θρομβογενική πορφύρα. Ωστόσο να πω ότι η θρομβωτική θρομβογενική πορφύρα έχει μια κλασική πεντάδα, εμόλυση, θρομβοπενία, πυρετός, προσβολή του κεντρικού νευρικού συστήματος, μιμείται αγκιοκεφαλικό επεισόδιο και οξέα νεφρική βλάβη. Ωστόσο, η πεντάδα αυτή σπάνια την βλέπουμε σε έναν ασθενή με θρομβωτική θρομβοπενική πορφύρα. Μία ελάχιστη ασθενείς έχουν την κλασική πεντάδα. Οι περισσότεροι έχουν ένα συνδυασμό μερικών από τα πέντε χαρακτηριστικά. Λοιπόν, στο επόμενο πολλαπλής έχουμε έναν 18χρονο Άρεν, ο οποίος έρχεται από τους πυροσβέστες. Ήταν υπάλληλος, συγγνώμη, ήταν ένας περαστικός σε ένα τροχαίο με μηχανή και όχι, δεν ήταν περαστικός, ήταν οδηγός σε ένα τροχαίο με μηχανή και εκτοξεύθηκε από το ό,τι και να ήταν, ενεπλάκη σε τροχαίο με μοτοσικλέτα και εκτινάχθηκε. Άρα λογικά τραυματίστηκε σοβαρά. Ο ασθενής έχει κλίμακα Λασκόβης 6, γι' αυτό και διασωληνώνεται. Τα ζωτικά του είναι 37,5 βαθμοί Κελσίου, 130 παλμοί το λεπτό και πίεση 83-64. Έχει πολλαπλές εκχυμώσεις στο σώμα του, όπως και πετέχες και πορφύρα. Ε, έχει μία, έχει, έχει γδαρθεί. Δεν μου έρχεται τώρα η ιατρική ορολογία, πάνω από την κλίδα του, η οποία συνεχίζει να αιμορραγεί παρά την εφαρμογή πίεσης. Οι ακτινογραφίες δείχνουν πολλαπλά κατάγματα στα κάτω άκρα. Βάζουμε δύο μεγάλες ενδοφλέβιες γραμμές. Ωστόσο παρατηρείται αιμορραγία γύρω από τις εστίες της γύρω τοποθετείται αιμορραγία εκεί που τέθηκαν οι φλεβικές γραμμές. Από τα εργαστηριακά έχουμε λευκοκυτάρωση, 20.000 λευκά, έχουμε ανεμία, 10 αιμοσφαιρίνη, έχουμε 48.000 αιμοπτάλια χαμηλά και έχουμε παράταση του PT και του APTT. Ποια είναι η διάγνωση? Εδώ πέρα νομίζω ότι είναι αρκετά σαφές ότι ο ασθενής μας έχει πάθει διάχυτη δαγκιακή πήξη, έχει πάθει ένα σοβαρό τραυματισμό, είναι βαρέων πάσχων, έτσι, έχει πάθει μια διάχυτη ενδοθηλιακή βλάβη που οδηγεί σε απρόσπορη ενεργοποίηση τόσο της πρωτογενούς όσο και της δευτερογενούς αιμόστασης. Η απρόσπορη ενεργοποίηση της πρωτογενούς αιμόστασης οδηγεί σε κατανάλωση των αιμοπταλίων και θρομοπενία. Ε, Εάν είχε μετρηθεί θα είχε σίγουρα παράταση του bleeding time. Η θρομοπενία εξηγεί τις πετέχες και τις πορφύρες. Η κατανάλωση των πρωτεϊνών της πήξης οδηγεί σε παράταση του PT και του APTT. Η αναπόθεση μικροθρόμβων από αιμοπετάλια κοινική οδηγεί σε απόφραξη της μικροκυκλοφορίας και κατατεμαχισμό των ερυθροκυτάρων, οπότε εξηγείται και η ανεμία. Τα λευκά είναι αυξημένα, όχι επειδή υπάρχει κάποια λίμωξη, αλλά επειδή το στρες αυξάνει τα λευκοκύτταρα, άρα ο ασθενής μας έχει αναπτύξει διάχυτη εδαγκιακή πήξη ως αποτέλεσμα του τραύματος. Η εμβολή λίπους είναι μια διάγνωση που σίγουρα πρέπει να σκεφτούμε σε κάποιον με κατάγματα μακρών οστών στα κάτω άκρα, ειδικά σε κάταγμα μυριαίου. Ωστόσο, η εμβολή λίπους χαρακτηρίζεται από την κλασική τριάδα, που βέβαια δεν τη βλέπουμε σε όλους τους ασθενείς, πετέχειας, πετεχιώδους εξανθήματος
σύγχυσης και ε, έχουμε πετεχιώδες εξάνθημα, έχουμε σύγχυση λόγω βλάβης του κεντρικού νευρικού συστήματος και έχουμε και υποξεμία λόγω πνευμονικής εμβολής. Ωστόσο, η εμβολή λίπους δεν διαγιγνώσκεται αμέσως μετά τον τραυματισμό. Η επιπλοκή αυτή παρατηρείται 1 με 3 ημέρες μετά το τραύμα. Ο ασθενής υπέστη το τραυματισμό του πριν από λίγη ώρα. Δεν έχει περάσει ακόμη 24 ώρα. Δηλαδή, ο ασθενής ο οποίος θα αναπτύξει εμβολή λίπους εξαιτίας κατάγματος μακρού οστού θα νοσηλεύεται τουλάχιστον 1 ημέρα. Η εμβολή αέρα δεν είναι πιθανό σενάριο γιατί δεν εξηγεί τη διαταραχή της πήξης. Επιπλέον θα ακούγαμε έναν περίεργο ήχο κατά την ακρόαση της καρδιάς. Δεν μας δίνεται κάποιο τέτοιο δεδομένο. Θα ακούγαμε έναν περίεργο ήχο που παράγεται από την πρόσκουση των φυσαλίδων στο τείχομα των καρδιακών κυλιτήτων. Και κλασικά την εμβολία αέρα θα τη δείτε σαν σενάριο μετά από τοποθέτηση κεντρικού φλεβοκαθετήρα. Ο υποτάσσης πνευμοθώρακας φυσικά και δεν εξηγεί αυτά τα εργαστηριακά και ο υποτάσσης πνευμοθώρακας έχει τη κλινική εικόνα της αιμοδυναμικής αστάθειας, της υποξεμίας, την πανικότητας στην επίκρουση του ενός ημιθωρακίου. Έχουμε διατεταμένες σφαγίτιδες και έχουμε μειωμένο ή μηδενικό ψιθύρισμα στο ημιθωράκιο με την πανικότητα στην επίκρουση. Το coagulopathy of trauma είναι μια κατάσταση που μπορούμε να τη δούμε λίγο μετά τον τραυματισμό, ακόμη και στο τμήμα επιγόντων περιστατικών, προτού ο ασθενής οδηγηθεί στο χειρουργείο ή στην κλινική στην οποία θα νοσηλευτεί. Ουσιαστικά εδώ αυτή η πάθηση οφείλεται σε υπερβολική χορήγηση ορών, οι οποίοι οδηγούν σε αιμαρέωση και σε μειωμένη συγκέντρωση των παραγόντων της πήξης. Αλλά εδώ πέρα δεν έχει, οπότε θα είχαμε πάλι παρόμοια εργαστηριακά, ωστόσο δεν έχουν χορηγηθεί ακόμη οροί, οπότε δεν μπορούμε να το σκεφτούμε στη διάγνωση. Το σενάριο της ΔΕΠ είναι πολύ πιο πιθανό. Επόμενο πολλαπλής έχουμε έναν 39 ετών άνδρα, ο οποίος προσέρχεται στο τμήμα επιγόντων περιστατικών με επίσταξη. Έχει συχνές επιστάξεις τις τελευταίες 2 ημέρες. Έχει ένα συνεχή πονοκέφαλο. Συνοδεύεται από τη σύζυγό του που αναφέρει ότι φαίνεται περίεργος, ότι ξεχνάει εύκολα, ακόμη και τα ονόματα των φίλων του. Έχει ατομικό αναμνηστικό υπέρταση και ρευματοειδούς αρθρίτιδας για το οποίο λαμβάνει λυσινοπρίλη και μεθοτρεξάτη. Καπνίζει 10 πακέτα έτη και πίνει 2 με 3 μπύρες κάθε μέρα. Τα ζωτικά του είναι τα εξής: 37,3 βαθμοί Κελσίου, πίεση 145-90, 110 παλμοί το λεπτό και 18 αναπνεύσεις το λεπτό. Είναι οχρός, έχει έντονη εφίδρωση και ήπιο ύκτερο στους σκληρούς χιτώνες του οφθαλμού. Ο σπλήνας είναι ψηλαυτός και ανώδυνος. Τα εργαστηριακά δείχνουν ανεμία 8,9 αιμοσφαιρίνη, αιματοκρίτης 26, λευκά φυσιολογικά 4.900, βαριά θρομβοπενία 5.000 αιμοπετάλια, φυσιολογικό PT 14 δευτερόλεπτα, δηλαδή που είναι μέσα στο εύρος των 11 με 15, φυσιολογικό APTT 27 δευτερόλεπτα που είναι μέσα στο εύρος των 25 με 40, φυσιολογικό ANR 1,1 και παράταση του bleeding time είναι, είναι εκτός του εύρους των 2 με 7 δευτερολέπτων. Η πάθηση του ασθενούς οφείλεται σε έλλειμμα ποιον από τον παρακάτω διαδικασιών. Λοιπόν, σας αφήνω λίγη ώρα να το σκεφτείτε. Εδώ πέρα πρέπει να σκεφτούμε ότι ο ασθενής μας είναι ένας νεαρός
με μεσήλικας άνδρας, ο οποίος οξέως ανέπτυξε προσβολή του κεντρικού νευρικού συστήματος, κάτι το οποίο εξηγεί τη σύγχυσή του. Επιπλέον έχει μια οξεία εισβολή ικτέρου και ανεμίας και θρομοπαινίας. Ο ίκτερος και η ανεμία μας ε, εξηγούνται, ο συνδυασμός ικτέρου και ανεμίας εξηγούνται λογικά από κάποιον αιμολυτικό, από κάποια αιμόλυση. Η αιμόλυση οδηγεί τόσο σε ανεμία όσο και σε ίκτερο. Όταν έχουμε έναν ασθενή με αιμόλυση και θρομοπαινία, πρέπει να σκεφτούμε θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια. Σε όλες τις θρομβωτικές μικροαγγειοπάθειες έχουμε αιμόλυση και θρομοπαινία. Ωστόσο, το PT και το APTT και το ANR είναι φυσιολογικά, άρα η δευτερογενής αιμόσταση είναι, λειτουργεί φυσιολογικά, άρα το πρόβλημα είναι στην πρωτογενής αιμόσταση. Άρα η διάχυτη ενδαγκιακή πήξη φεύγει από τη διαφοροδιάγνωση και μένει η θρομβωτική θρομοπαινική πορφύρα και το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο. Δεδομένου ότι ο ασθενής δεν είναι ούτε παιδί ούτε ηλικιωμένος και δεδομένου ότι δεν προηγήθηκε κάποιο επεισόδιο γαστεντερίτιδας, η πιο πιθανή διάγνωση είναι η θρομβωτική θρομοπαινική πορφύρα που οφείλεται σε ανεπάρκεια της μεταλλινοπρωτεΐνας ανταντίες 13. Μάλλον εδώ σας έδειξα την απάντηση. Τέλος πάντων. Ε, Οφείλεται σε έλλειμμα της ανταντίες 13 και έχουμε συσσόρευση των πολυμερών του von Willebrand factor και διάχυτη ενεργοποίηση των εμπουταλίων. Λοιπόν, προχωράμε στην επόμενη ερώτηση. Έχουμε ένα 5 ετών αγόρι που έρχεται στο τμήμα επιγόντων περιστατικών για αίμα στα ούρα. Αναφέρεται ανώδυνη αιματουρία. Ο ασθενής αρνείται τραύμα, ανώμαλο έκρημα, δυσουρία, συχνοουρία, επιπευχήτιδα ή πρόσφατη λίμωξη του ανώτερου αναπνευστικού. Συμπτώματα που θα ήταν ενδεικτικά λίμωξη από αδενοϊό, ο οποίο προσβάλλει και το ανώτερο αναπνευστικό και του επιφυκότητε και κάνει αιμορραγική κηστήτιδα στα παιδιά. Ο πατέρας ο πατέρας αναφέρει ότι το παιδί είναι λιθαργικό. Το ατομικό αναμνηστικό είναι φυσιολογικό με εξαίρεση ένα επεισόδιο διάρρησης και κοιλιακού άλγους πριν 5 ημέρες. Ο ασθενής είναι απείρετος και έχει μόνο αυτό το εξάνθημα το οποίο φαίνεται εδώ. Έχει αιμορραγικό χαρακτήρα αυτό το εξάνθημα και τα εργαστηριακά του δείχνουν ανεμία, θρομοπαινία, φυσιολογικό νάτριο, φυσιολογικό χλώριο, φυσιολογικό γάλιο, φυσιολογικά διδανθρακά, φυσιολογική ουρία, φυσιολογική γλυκόζη ή αυξημένη κερατινίνη, φυσιολογική TSH, φυσιολογικό ασβέστιο, AST16, ALT15. Ποια είναι η πιο πιθανή εξήγηση για τα συμπτώματα του ασθενούς? Όπως είπα και πριν, ο συνδυασμός της ανεμίας και της θρομοπαινίας πρέπει πάντα να μας υποπτεύει για κάποια θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια. Δεδομένου ότι μιλάμε για έναν παιδιατρικό ασθενή με πρόσφατο επεισόδιο γαστεντερίτιδας, στην κορυφή της διαφοροδιάγνωσης είναι το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο, που οφείλεται σε λίμωξη είτε από συγγέλα είτε από εντεροτοξινογόνο στέλεχος σε Escherichia coli, και το πιο διάσημο είναι το όμικρον 157H7, το οποίο έχει την ικανότητα να παράγει τη συγκαντοξίνη. Άρα η σωστή επιλογή είναι το 3. Η πρώτη επιλογή θα ήταν σωστή στη θρομβωτική θρομοπαινική πορφύρα που θα το βλέπαμε σε έναν ενήλικα. Το Campylobacter δεν έχει σχέση με αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο. Η προνεφρική οξεία νεφρική βλάβη λόγω αφυδάτωσης είναι στη διαφοροδιάγνωση, σε έναν ασθενή με πρόσφατο επεισόδιο γαστρεντερίτιδας, αλλά η αφυδάτωση θα οδηγούσε σε μια αναλογία B-unit προς κρατινίνης πάνω από 20 προς 1. Εδώ η αναλογία είναι 8 προς 1,5, είναι πολύ λιγότερο από 20 προς 1. Επιπλέον, η αφυδάτωση δεν εξηγεί την ανεμία και την βαρύτατη θρομοπαινία του ασθενούς. Τα αντισώματα κατά της γλυκοπρωτεΐνης 2B3α, αυτά τα αντισώματα βγαίνουν θετικά στους μισούς ασθενείς με ιδιοπαθή θρομβοπαινική πορφύρα
που εκεί έχουμε μεμονωμένη θρομοπενία, δεν είναι θρομβωτική μικροαγκιοπάθεια. Και πάμε στην τελευταία ερώτηση. Μια 23χρονη γυναίκα έρχεται στο τμήμα πηγών των περιστατικών γιατί δεν σκέφτεται καθαρά. Τα ζωτικά της δείχνουν εμπύρετο, ταχυκαρδία, φυσιολογική πίεση και φυσιολογικό κορεσμό οξυγόνου. Η φυσική εξέταση δείχνει αυτές τις τυκτές βλάβες στο φάρυγγα. Τα εργαστηριακά δείχνουν μια ήπια λευκοκυτάρωση, 10.700 λευκά, μια ανεμία, 7,3 αιμοσφαιρίνη και συμπαντική θρομοπενία, 54.000 αιμομετάλλια. Το βασικό μεταβολικό πάνελ δείχνει φυσιολογικό νάτριο, λίγο τσιμπημένο κάλιο, χλώριο 100, διτανθρακικά φυσιολογικά, κρεατινίνη 2,78, σημαντικά αυξημένη. Ποια από τα παρακάτω ευρήματα θα αναμένονται σε αυτή την ασθενή? Λοιπόν, αυτή είναι μια νεαρή ασθενή η οποία παρουσιάζει το συνδυασμό της σύγχυσης, του εμπειρέτου, της ανεμίας, της τρομοπενίας και της, και της νεφρικής προσβολής. Κατά πάσα πιθανότητα έχει αναπτύξει οξυνεφρική βλάβη. Αυτή η πεντάδα είναι κλασική για τη θρομοπενική πείρα, στην οποία έχουμε σχιστοκύτταρα. Τα δρεπανοκύτταρα τα βλέπουμε στη δρεπανοκυτταρική νόσο. Τα Boer cells λέγονται αλλιώς εχινοκύτταρα. Τα εχινοκύτταρα τα βλέπουμε στην νεφρική νόσο τελικού σταδίου, στην κύρωση και στην ανεπάρκεια περιστοφυλικής κοινάσης. Τα bite cells τα βλέπουμε στην ανεπάρκεια της αφιδρογονάς εξωσπορικής γλυκόζης, στο G6PD deficiency, άρα μένουμε μεταξύ 1 και 2 σχιστοκύτταρα, γιατί η θρομωτική θρομοπενική πορφύρα είναι μικροεγκαιοπαθητική αιμολυτική ανεμία. Λόγω εμόλυσης έχουμε αυξημένη LDH. Λόγω εμόλυσης έχουμε προϋπατικό έκτορα, αυξημένη μη συζευμένη χολερθρίνη και η δοκιμασία Coombs είναι αρνητική. Εάν η δοκιμασία Coombs ήταν θετική, θα σκεφτόμασταν αυτοάνωση εμόλυση. Το ANR είναι φυσιολογικό γιατί έχουμε μεμονωμένη εμπλοκή, μεμονωμένη ενεργοποίηση πρωτογενούς αιμόστασης. Η δευτερογενής αιμόσταση συνεχίζει να λειτουργεί φυσιολογικά, άρα σωστή επιλογή είναι το 2. Σε αυτό το σημείο, διαδικτυακοί μου φίλοι, θα ήθελα να σας αποχαιρετήσω. Παρακαλώ πολύ να γράψετε σχόλια και να στείλετε μηνύματα για το πώς μπορούμε να βελτιώσουμε το κανάλι αυτό. Η κίνηση αυτή αφορά πρωτίστως το πώς μπορείτε εσείς να ωφεληθείτε. Άρα, δώστε μου σας παρακαλώ όσο το δυνατόν περισσότερη ανατροφοδότηση για το τι μπορεί να βελτιώσω και για το τι πρέπει να περιορίσω. Τα πολλαπλής τα οποία χρησιμοποίησα προέρχονται από την δωρεάν εφαρμογή MedBullets που μπορείτε να κατεβάσετε στο κινητό σας και να κάνετε έναν δωρεάν λογαριασμό για να λύνετε και εσείς αυτά τα πολλαπλής στον ελεύθερο σας χρόνο. Είναι η πρώτη φορά που ανέβασα βιντεάκι με έτοιμη παρουσίαση. Είναι η πρώτη φορά που ανέβασα βιντεάκι με συνδυασμό διάλεξης και πολλαπλής επιλογής. Πείτε μου αν σας φαίνεται καλύτερος αυτός ο συνδυασμός και πείτε μου ποιο θέμα θα θέλατε να αναλύσω την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Ελπίζω να ήταν παραγωγικός. Γεια χαρά.